Καλώς όρισες στο κανάλι της φυσικής. Το σημερινό βιντεομάθημα αναφέρεται στο φαινόμενο της αυτεπαγωγής. Ένα πολύ σημαντικό βιντεομάθημα γιατί πολλές φορές άσκηση αυτής της ενότητας συναντάται σε θέματα των πανελληνίων εξετάσεων. Ας δούμε όμως πρώτα τι λέει το σχολικό βιβλίο για το φαινόμενο αυτό. Αυτεπαγωγή λοιπόν ονομάζεται το φαινόμενο κατά το οποίο δημιουργείται ηλεκτρική δύναμη σε ένα κύκλωμα όταν μεταβάλλεται το ρεύμα που το διαρρέει. Αυτή την ηλεκτρική δύναμη τη λέμε ε από αυτεπαγωγή. Με απλά λόγια έχουμε ένα ηλεκτρικό κύκλωμα και όταν μεταβάλλεται το ρεύμα που διαρρέει το ίδιο το κύκλωμα, τότε αναπτύσσεται σε αυτό μια τάση από αυτεπαγωγή. Ας δούμε λοιπόν ένα απλό ηλεκτρικό κύκλωμα. Αυτό αποτελείται από μια ηλεκτρική πηγή ηλεκτρικής δύναμης ε, μια αντίσταση R και ένα διακόπτη. Παρατήρησε ότι ο διακόπτης είναι ανοιχτός, άρα το κύκλωμα αυτό δεν διαρρέεται από ηλεκτρικό ρεύμα. Στην περίπτωση αυτή και εφόσον το ρεύμα είναι 0, τότε και η ένταση του μαγνητικού πεδίου θα είναι 0, καθώς και η μαγνητική ροή θα είναι 0. Και αν απορείς ποια μαγνητική ροή και ποιο μαγνητικό πεδίο, παρατήρησε ότι εδώ το κύκλωμα αυτό έχει και κάποιους αγωγούς. Εάν το ρεύμα δεν ήταν 0, τότε η αγωγή αυτή θα ήταν ρευματοφόρη αγωγή, άρα θα δημιουργούνταν κάποιο μαγνητικό πεδίο. Και εφόσον θα υπήρχε κάποιο μαγνητικό πεδίο, τότε μέσα από αυτόν εδώ το βρόγχο, αυτό το πλαίσιο που δημιουργείται από το ηλεκτρικό κύκλωμα, θα περνούσε κάποιος αριθμός μαγνητικών δυναμικών γραμμών, άρα θα υπήρχε και μαγνητική ροή φ. Τώρα όμως ο διακόπτης είναι ανοιχτός, το ρεύμα είναι 0 και δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Μπορούμε όμως να κλείσουμε το διακόπτη. Τότε τι θα συμβεί? Μα τότε θα έχουμε ηλεκτρικό ρεύμα έντασης Ι, με συμβατική φορά αυτή που βλέπεις στο σχήμα. Τότε θα δημιουργηθεί μαγνητικό πεδίο. Βλέπεις εδώ ότι σε αυτόν εδώ τον κατακόρυφο ρευματοφόρο αγωγό οι δυναμικές γραμμές είναι ομόκεντροι κύκλοι με κέντρο τον αγωγό. Αυτός ο αγωγός είναι ευθύγραμμος. Γνωρίζεις ότι στον ευθύγραμμο ρευματοφόρο αγωγό έχουμε αυτή τη μορφή μαγνητικών δυναμικών γραμμών. Άρα, μέσα από αυτόν εδώ το βρόγχο που δημιουργείται, διέρχονται δυναμικές γραμμές, άρα υπάρχει και μαγνητική ροή φ. Πρόσεξε όμως κάτι. Η ένταση του ρεύματος, όταν ο διακόπτης ήταν ανοιχτός, ήταν ίση με το 0. Τώρα όμως πάει να πάρει μια τιμή, η οποία σύμφωνα με τον νόμο του Ωμ θα είναι ε προς R. Από την τιμή 0 όμως μέχρι την τιμή ε προς R υπάρχει κάποια απόσταση στη τιμή του ρεύματος. Άρα το ρεύμα θα πρέπει να αυξηθεί μέχρι να φτάσει στην τελική του τιμή. Όταν το ρεύμα αυξάνεται και η ένταση του μαγνητικού πεδίου, διότι όπως ξέρουμε από τον νόμο των Μπιό και Σαβάρ, αυτά τα δύο είναι μεγέθη ανάλογα. Και βέβαια, όπως γνωρίζεις από προηγούμενο βιντεομάθημα, όταν αυξάνεται η ένταση β του μαγνητικού πεδίου, αυξάνεται και η μαγνητική ροή φ. Άρα, μέσα από αυτό εδώ το πλαίσιο που δημιουργείται από το ίδιο το κύκλωμα, μεταβάλλεται η μαγνητική ροή φ, η αυτοροή του θα μπορούσαμε να πούμε, που στην αρχή ήταν 0 και μετά πάει να πάρει μια διαφορετική από το 0 τιμή. Γνωρίζουμε όμως από προηγούμενο βιντεομάθημα ότι όταν μεταβάλλεται η μαγνητική ροή φ, τότε αναπτύσσεται στο κύκλωμα τάση από επαγωγή. Είναι το γνωστό φαινόμενο της επαγωγής. Αυτή η τάση από επαγωγή, στην περίπτωσή μας, εφόσον οφείλεται στη μεταβολή της έντασης του ρεύματος που διαρρέει το ίδιο το κύκλωμα, όπως είπαμε και στον ορισμό του φαινομένου αρχικά, ονομάζεται τάση από αυτεπαγωγή. Μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι αυτή η τάση από αυτεπαγωγή είναι ειδική περίπτωση της τάσης από επαγωγή. Έτσι, σε αυτό το κύκλωμα δημιουργείται μια ηλεκτρική δύναμη ε από αυτεπαγωγή, επιπλέον της ήδη υπάρχουσας ηλεκτρικής δύναμης ε της ηλεκτρικής πηγής. Η πολικότητα αυτής της τάσης από αυτεπαγωγή μπορεί να υπολογιστεί με βάση τον κανόνα του Λένζ. Όλα αυτά είναι γνωστά από προηγούμενα βιντεομαθήματα, τα οποία μπορείς να βρεις στο κανάλι κοιτώντας τη σχετική playlist. Εφαρμόζοντας λοιπόν τον κανόνα του Λένζ, βλέπω ότι όταν αυξάνεται η ένταση του ρεύματος και πάει να αυξηθεί η μαγνητική ροή, τότε θα αναπτυχθεί μια τάση από αυτεπαγωγή, η οποία θα έχει τέτοια πολικότητα ώστε να εμποδίζει την αύξηση του ρεύματος. Άρα η πολικότητα της τάσης από αυτεπαγωγή θα πρέπει να είναι σε αντίθεση από την πολικότητα ε της ηλεκτρικής πηγής που υπάρχει ήδη στο κύκλωμα. Και αυτό, όπως είπαμε, για να εμποδίζει την αύξηση του ρεύματος. Έτσι, μπορώ να σχεδιάσω το επόμενο κύκλωμα, στο οποίο να εμφανίζεται και η τάση από αυτεπαγωγή, που είναι αυτό εδώ που βλέπεις στην οθόνη σου. Παρατήρησε την αντίθετη πολικότητα της τάσης από αυτεπαγωγή με την ηλεκτρική δύναμη ε της πηγής. Είναι σαν να έχουμε στο κύκλωμα δύο πηγές συνδεδεμένες κατά αντίθεση. Εμείς ξέρουμε ότι η μαγνητική ροή φ που διέρχεται από αυτό εδώ το πλαίσιο
πλαίσιο θα είναι ανάλογη της έντασης Β του μαγνητικού πεδίου. Άρα και η στοιχειώδης μεταβολή της μαγνητικής ροής Φ θα είναι ανάλογη της στοιχειώδους έντασης του μαγνητικού πεδίου. Αυτό το ντε εδώ δεν σημαίνει τίποτα άλλο παρά μια πολύ μικρή μεταβολή. Γνωρίζουμε επίσης όμως ότι η ένταση του μαγνητικού πεδίου είναι ανάλογη της έντασης του ρεύματος, νόμος των Μπιό και Σαβάρα. Άρα η στοιχειώδης ένταση του μαγνητικού πεδίου θα είναι ανάλογη της στοιχειώδους έντασης του ρεύματος. Τώρα μπορούμε να συνδυάσουμε αυτά τα δύο και να καταλήξουμε στο συμπέρασμα ότι η στοιχειώδης μεταβολή της μαγνητικής ροής είναι ανάλογη της στοιχειώδους μεταβολής της έντασης του ρεύματος. Αυτό βγαίνει από αυτές εδώ τις δύο σχέσεις, είπαμε. Εφόσον δύο μεγέθη είναι ανάλογα και οι αντίθετες τιμές τους. Δηλαδή το μείον ντε φ είναι ανάλογο του μείον ντε γιότ. Βλέπετε που το πάω σιγά σιγά. Άρα παίρνοντας τους ρυθμούς μεταβολής θα έχουμε ότι μείον ντε φ προς ντε ταφ είναι ανάλογο του μείον ντε γιώτα προς ντε ταφ και καταλήγω ότι η τάση από αυτεπαγωγή, προσέξτε ότι αυτό εδώ το μείον ντε φ προς ντε ταφ είναι από τον νόμο της επαγωγής ίσο με την τάση από επαγωγή, που στην περίπτωσή μας είπαμε ότι τη λέμε τάση από αυτεπαγωγή. Άρα αυτό το μείον ντε φ προς ντε ταφ είναι ε από αυτεπαγωγή. Είναι ανάλογο λοιπόν του μείον ντε γιώτα προς ντε ταφ. Εδώ όμως έχουμε μια αναλογία και ξέρουμε ότι για να μετατρέψουμε την αναλογία σε ισότητα θα πρέπει μπροστά να μπει κάποιος συντελεστής. Έχουμε λοιπόν τον τελικό μας τύπο για την τάση από αυτεπαγωγή, αυτό που χρησιμοποιούμε και στις ασκήσεις, ότι αυτή θα είναι ίσο με μείον L επί dJ προς dτ. dJ προς dτ είναι ο ρυθμός μεταβολής της έντασης του ρεύματος, που πυκνά συχνά θα μας ζητείτε να τον υπολογίσουμε σε ασκήσεις αυτής της ενότητας. Και εδώ μπροστά βλέπετε ένα συντελεστή αναλογίας, αυτό εδώ το L, που λέγεται συντελεστής αυτεπαγωγής του κυκλώματος και η τιμή του εξαρτάται από τη γεωμετρία του βρόχου, αυτό εδώ το πλαίσιο δηλαδή, καθώς και άλλα φυσικά χαρακτηριστικά του πλαισίου. Αυτό το L λοιπόν είναι ένα καινούριο μέγεθος το οποίο συναντάς και έχει ως μονάδα μέτρησής του το 1 Henry, συμβολίζεται με 1 H, που πήρε το όνομά του από τον Joseph Henry, Αμερικανό φυσικό που έζησε κατά το 18ο αιώνα και μελέτησε πρώτος το φαινόμενο της αυτεπαγωγής. Παρατήρησε εδώ ότι το 1 Henry είναι ίσο με 1 βόλτ επί σεκόντ προς αμπέρ και αυτή η μονάδα μέτρησης βγαίνει από τον τύπο εδώ ότι η τάση από αυτεπαγωγή είναι μείον L επί dJ προς dτ. Αν λύσουμε ως προς το L και αντικαταστήσουμε τις μονάδες, βόλτ είναι η μονάδα της τάσης από αυτεπαγωγή, σέκοντ είναι του χρόνου και αμπέρ είναι της έντασης του ρεύματος, άρα βγαίνει αυτό εδώ η μονάδα. Προσπάθησε να το θυμάσαι, γιατί πολύ συχνά μονάδες έχουν μπει ως ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής στις πανελλήνιες εξετάσεις. Είναι κρίμα να χάσεις 5 μόρια, μια ολόκληρη μονάδα δηλαδή, επειδή δεν θα έχεις μάθει το αντίστοιχο κάποιας μονάδας μέτρησης. Πρόσεξε το λιγάκι αυτό. Τώρα, ξαναγυρνάω λίγο να συνοψίσω και να πω ότι όταν μεταβάλουμε την ένταση του ρεύματος σε αυτό εδώ το κύκλωμα, αναπτύσσεται λόγω ακριβώς της μεταβολής μαγνητικής ροής, όπως έχουμε πει, τάση από επαγωγή, την ονομάζουμε τάση από αυτεπαγωγή. Είναι δυνατόν να μεταβληθεί η ένταση του ρεύματος χωρίς να έχουμε αυτό το φαινόμενο? Όχι, αυτό δεν είναι δυνατόν και μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει κάποιο μηχανικό ανάλογο της αυτεπαγωγής, κάτι που μπορείς να το δεις αν σκεφτείς το παρακάτω. Όπως ξέρεις, στα υλικά σώματα παρουσιάζουν αντίσταση στη μεταβολή της ταχύτητάς. Όταν δηλαδή πας να μεταβάλεις την ταχύτητά τους, αυτά αντιστέκονται. Αυτή είναι η γνωστή σε εμάς ιδιότητα της αδράνειας των υλικών σωμάτων. Και ξέρουμε ότι το μέτρο της αδράνειας ενός σώματος είναι η μάζα του σώματος, δηλαδή όσο μεγαλύτερη είναι η μάζα του σώματος, τόσο πιο δύσκολα αλλάζει η ταχύτητα του σώματος αυτού. Όπως λοιπόν στα υλικά σώματα παρουσιάζουν αντίσταση στη μεταβολή της ταχύτητας, έτσι και τα ηλεκτρικά κυκλώματα παρουσιάζουν αντίσταση στη μεταβολή του ρεύματος που τα διαρρέει. Αυτή είναι το φαινόμενο που μελετάμε. Είναι η ιδιότητα της αυτεπαγωγής. Και μέτρο της αυτεπαγωγής είναι ο συντελεστής αυτεπαγωγής L του κυκλώματος. Όπως ακριβώς ήταν η μάζα στα υλικά σώματα, έτσι και εδώ, όσο μεγαλύτερο είναι το L, τόσο πιο δύσκολα αλλάζει η ένταση του ρεύματος που διαρρέει το ηλεκτρικό κύκλωμα. Έτσι, μπορούμε να πούμε ότι το φαινόμενο της αυτεπαγωγής, άρα και η επαγόμενη N, εμφανίζεται σε κάθε κύκλωμα, σε όλα τα κυκλώματα, στο οποίο μεταβάλλεται η ένταση του ρεύματος. Όμως, εμείς το μελετάμε
πάμε συνήθως στα ποινία, δηλαδή στα σωληνοειδή, γιατί εκεί το φαινόμενο είναι εντονότερο, εκεί θα το μελετήσουμε κι εμείς, γιατί όλες οι ασκήσεις που αναφέρονται στο φαινόμενο της αυτεπαγωγής είναι πάνω σε ένα σωληνοειδές. Πάμε λοιπόν τώρα να υπολογίσουμε πόσος είναι ο συντελεστής αυτεπαγωγής L του κυκλώματος στην ειδική περίπτωση ενός σωληνοειδούς. Ξεκινάμε από το γεγονός που έχουμε ήδη αναφέρει, ότι η τάση από αυτεπαγωγή είναι η ειδική περίπτωση της τάσης από επαγωγή. Ξέρουμε ότι η τάση από επαγωγή σύμφωνα με τον νόμο της επαγωγής του Φαραντέι είναι μείον νη ντεφί προς δετάφ. Ντεφί προς δετάφ είναι ο ρυθμός μεταβολής της μαγνητικής ροής και νη ο αριθμός των σπυρών του σωληνοειδούς. Και αυτό θα είναι ίσο με την τάση από αυτεπαγωγή μείον L επί ντεγιότ προς δετάφ. Ντεγιότ προς δετάφ ο ρυθμός μεταβολής της έντασης του ρεύματος και L ο συντελεστής αυτεπαγωγής του σωληνοειδούς. Όμως, εμείς ξέρουμε ότι η μαγνητική ροή που διέρχεται μέσα από μία σπήρα του σωληνοειδούς είναι β επί α, όπου β η ένταση του μαγνητικού πεδίου στο εσωτερικό του σωληνοειδούς και α το εμβαδόν της σπήρας του σωληνοειδούς. Μπορούμε λοιπόν να διώξουμε εδώ το δετάφ και να αντικαταστήσουμε όπου β την ένταση του μαγνητικού πεδίου στο εσωτερικό ενός σωληνοειδούς. Γνωρίζουμε τη σχέση ότι είναι μη επί μη 0 νη επί ι προς L, όπου ι η ένταση του ρεύματος και L το μήκος του σωληνοειδούς, και να φτάσουμε σε αυτό εδώ. Παρατηρούμε ότι το μη επί μη 0 νη προς L είναι σταθερό, άρα μπορεί να βγει έξω από τη μεταβολή, και να φτάσουμε εδώ νη επί α μη επί μη 0 νη προς L επί ντεγιότ ίσον L επί ντεγιότ, να απλοποιηθούν εδώ τα ντεγιότ και να καταλήξουμε σε μια σχέση την οποία αυτή θέλαμε να υπολογίσουμε από την αρχή για το συντελεστή αυτεπαγωγής L του σωληνοειδούς, ότι είναι μη επί μη 0 νη τετράγωνο επί α προς L. Ας δούμε εδώ τι είναι τα μεγέθη αυτά 1 προς 1. Μη 0 είναι η γνωστή μας μαγνητική διαπερατότητα του κενού, νη η σπήρη του σωληνοειδούς, α το εμβαδόν της μιας σπήρας και L του μήκους του σωληνοειδούς. Αυτό εδώ το μη λέγεται μαγνητική διαπερατότητα του υλικού και εξαρτάται από το υλικό που βρίσκεται ανάμεσα στις σπήρες του σωληνοειδούς και φυσικά είναι αδιάστατος αριθμός, δεν έχει δηλαδή μονάδες μέτρησης. Πρόσεξε ότι αυτό το μη 0 είναι διαφορετικό από το μη. Το μη 0 είναι μαγνητική διαπερατότητα του κενού, είναι μια σταθερά με συγκεκριμένη τιμή και έχει μονάδες μέτρησης, ενώ το μη ονομάζεται μαγνητική διαπερατότητα του υλικού, εξαρτάται από το υλικό όπως είπαμε που υπάρχει ανάμεσα στις σπήρες και δεν έχει μονάδες μέτρησης. Αυτό λοιπόν είναι ο συντελεστής αυτεπαγωγής του σωληνοειδούς. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτή τη σχέση στις ασκήσεις, υπάρχει αποδεδειγμένη στο σχολικό βιβλίο. Εγώ θα σε συμβούλευα να μάθεις και την απόδειξη, διότι καμιά φορά δεν ξέρεις, μπορεί να πέσει και ως θέμα σε πανελλήνιες εξετάσεις, έχει συμβεί αυτό στο παρελθόν. Άρα μάθε αυτήν εδώ την αποδειξούλα. Θα κλείσω το σημερινό βιντεομάθημα με μια πολύ χρήσιμη σχέση που πολλές φορές πραγματικά θα σου λύσει τα χέρια σε ασκήσεις, που μας δίνει ποια είναι η συνολική μαγνητική ροή που διέρχεται μέσα από τις σπήρες του σωληνοειδούς. Γνωρίζουμε ότι αυτή θα είναι νη, ο αριθμός των σπυρών του, β επί α η μαγνητική ροή που περνάει από τη μία σπήρα. Άρα μπορούμε να αντικαταστήσουμε στη θέση του β, όπως είπαμε, το μη επί μη 0 νη επί ι προς L. Είναι η σχέση που μας δίνει την ένταση του μαγνητικού πεδίου στο εσωτερικό του σωληνοειδούς όταν ανάμεσα στις σπήρες του υπάρχει και κάποιο υλικό μαγνητικής διαπερατότητας μη. Εδώ όμως, αν πολλαπλασιάσω το νη με το νη, θα μας βγει αυτό εδώ, μη επί μη 0 νη τετράγωνο επί α προς L επί ι. Αυτό εδώ το μη επί μη 0 νη τετράγωνο επί α προς L είναι ο συντελεστής αυτεπαγωγής L όπως έχουμε δει εδώ παραπάνω. Άρα καταλήγουμε σε μια πολύ χρήσιμη σχέση, ότι το φύο υλικό, η ολική μαγνητική ροή είναι ίση με το γινόμενο του συντελεστή αυτεπαγωγής L επί την ένταση του ρεύματος που διαρρέει το σωληνοειδές. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ασκήσεις, όμως πρόσεξε, χρειάζεται απόδειξη, διότι δεν υπάρχει αποδεδειγμένο στο σχολικό βιβλίο. Μπορεί και να ζητηθεί και ως εξής: αποδείξτε ότι η ολική μαγνητική ροή που περνάει μέσα από ένα σωληνοειδές είναι ανάλογη του συντελεστή αυτεπαγωγής L του σωληνοειδούς. Και με αυτό κλείνω το σημερινό βιντεομάθημα. Βέβαια, με την επισήμανση να μην ξεχάσεις τη μοναδική ανταμοιβή του καναλιού που δεν είναι άλλη από την εγγραφή σου, και φυσικά λόγω των ημερών με πολλές ευχές για καλή πρωτοχρονιά.